Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στα ορφανά του Λουτσέρο. Όπου σήμερα, Γιάννα, τι έχει το μενού? Σήμερα το μενού έχει έναν επίσης σπουδαίο ποδοσφαιριστή και πάνω απ' όλα σπουδαία προσωπικότητα. Μιλάμε για άλλο ένα θηριώδες παλικάρι μετά τον Σόκρατες. Έχουμε πιάσει τους ψηλούς τώρα και αρχή. Ο οποίος τους έμαθε γράμματα. Δεκαετία του 80, δεκαετία του 90. Είναι ο Ρουντ Γκούλιτ. Σπουδαίος και νομίζω ότι το παρατσούκλι του θα μένει για πάντα στα αυτιά μας. Βαρατομία. Η μαύρη του λίπα. Τι τώρα, τρέλα πουλάμε. Η μεγάλη σχολή των Ολλανδών. Τι άκουσες για εκείνη τη Μίλαν μεγαλώνοντας? Κοίταξε να δεις. Οι μεγαλύτεροι λένε ότι σίγουρα ήταν η καλύτερη ομάδα της δεκαετίας του 80, όπως ήταν ο Άγιαξ, ας πούμε, τη δεκαετία του 70, ή όπως ήταν η Μπαρσελόνα του Γκουαρδιόλα τη δεκαετία του 2000. Και κάποιοι έτσι πολύ φανατικοί με το ιταλικό ποδόσφαιρο κτλ. Τη θεωρούν και ως την καλύτερη ομάδα που έχει περάσει ποτέ εκείνη τη Μίλαν. Η τρομοκρατία στα καλύτερά της. Και ποιο να πρωτοπιάσει και ποιο να πρωταφήσει από τότε. Δηλαδή πέρα από τους Ολλανδούς, Φαμπάσε, Ράικαρτ, τι Μαλντίνι, τι Μπαρέζι, Αντσελότη στα τελειώματά του, Κωστακούρτα. Ναι. Φόβος και τρόμος η Μίλαν αυτή. Και νομίζω, ρε παιδί μου, ότι είχε και ένα αισθητικό προβάδισμα. Δηλαδή σαν εικόνα, όταν γυρνάς και βλέπεις τα φωτορεπορτάζ της εποχής, δεν ξέρω, λίγο η φανέλα, λίγο το μαλλί το περήφανο του Γκούλιτ που ανέμιζε. Δηλαδή ήταν ένα σύμβολο για το ποδόσφαιρο όλη εκείνη η φουρνιά. Κοίταξε να δεις. Ο Γκούλιτ με το παρουσιαστικό που είχε, δεν γίνεται να μην το λατρέψεις. Δηλαδή δεν γίνεται να τον δεις αυτόν τον ποδοσφαιριστή και να σου περάσει αδιάφορος. Το μόνο βέβαιο. Έτσι. Αυτό το παρουσιαστικό σε συνδυασμό με το ότι ήταν και παιχταράς και παίζει όλες τις θέσεις κτλ. Τον κάνει είδωλο και μοναδικό ταυτόχρονα. Που εδώ τώρα να πούμε ότι μπαίνω εδώ στο γραφείο λίγο πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή και λέω στο Γιάννη πολυμηχάνημα, να πούμε. Δεν υπήρχε θέση από το κέντρο και μπροστά που να μην μπορούσε να βγάλει τα κάσανα από τη φωτιά. Και τρώω μια ωραία ενημέρωση, η οποία Τζόνι λέει ότι δεν ήταν μόνο από τη μέση και μπροστά. Ο Γκούλιτ στην πρώτη του ομάδα, επαγγελματική, έτσι, τη Χάρλεμ, είχε παίξει μέχρι και λίμπερο. Αυτό, ας πούμε. Έπαιζε λίμπερο κανονικά. Μου έκανε εντύπωση. Ναι. Και μετά προχώρησε πιο μπροστά στο κέντρο, γιατί είχε στοιχεία το παιδί. Δεν γινόταν να μείνει λίμπερο, προφανώς. Όπως και να έχει, καταλαβαίνω ότι μιλάμε για μια πολύπτυχη προσωπικότητα, τόσο αγωνιστικά όσο και σε άλλες πτυχές της ζωής, και θα τα δούμε και παρακάτω. Το θέμα, νομίζω, Γιάννη, είναι ότι μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος χωρίς πολύ κόπο κατατάσσεται στους σπουδαιότερους του αθλήματος. Ναι. Και στους κορυφαίους επιθετικούς. Ναι, εντάξει, βέβαια δεν τον ζήσαμε εμείς, δεν τον έχουμε δει να παίζει. Ό,τι έχουμε είναι από ιστορίες των μεγαλύτερων και από έτσι την έρευνά μας για το ποδόσφαιρο και από την ιστορία του ποδοσφαίρου που με χαρά διαβάζουμε. Το μόνο βέβαιο είναι ότι τη διαβάζουμε με χαρά και ενδιαφέρον, γιατί επανασυστηνόμαστε, ξέρεις, με πράγματα τα οποία ήταν παγιωμένα στις συζητήσεις που μας μεγάλωσαν, και όπως έχουμε πει και στο παρελθόν, είναι πάντα χρήσιμο και εγωιτευτικό να σηκώνεις το κάπο. Για πάμε τώρα να σκαλίσουμε λίγο τα βιογραφικά του. Βεβαίως. Γεννήθηκε στο Άμστερνταμ. Έτσι. Καταγωγή του πατέρα από το Σουρινάμ. Λατινική Αμερική Βόρεια, να πούμε, για τις φίλες και τους φίλους. Ολλανδική απικία. Βέβαια, και μάλιστα συνδεδεμένη βαρύτατα με τη σκλαβιά. Ιστοριούλα από το Σουρινάμ υπάρχει ότι ήταν φίλος ο πατέρας του Γκούλιτ με τον πατέρα του Ράικαρτ και μεταναστεύσανε μαζί στην Ολλανδία και κατασταθήκανε στο Άμστερνταμ. Σημαντικό αυτό. Μια φιλία η οποία συνεχίστηκε και στη δεύτερη γενιά Ράικαρτ. Ράικαρτ Γκούλιτ. Ναι, των παιδιών, ναι. Τα παιδιά βέβαια γνωριστήκανε όταν ο Γκούλιτ άλλαξε γειτονιά και μετακόμισε στη γειτονιά του Μπαλμπόα. Ποδοσφαιρομάνα. Έτσι, ναι, η οποία λέει ήταν όντως ποδοσφαιρομάνα σαν γειτονιά. Και εκεί γνωρίζει το Ράικαρτ, στις αλάνες εκεί που παίζανε μπάλα κτλ. Το γιο Ράικαρτ. Και ξεκινάνε να παίζουν σε μια ομάδα η οποία λεγόταν AFC DWS. Ήταν η πιο ψηλή, ήταν η πιο αθλητική στην ομάδα, δηλαδή για την ηλικία τους και χαρακτηριστικές φωτογραφίες, ας πούμε, που υπάρχουν. Η διαφορά είναι τρομακτική με τα υπόλοιπα παιδάκια. Και για να το αποδείξουμε πόσο
τρομακτική ήταν η διαφορά τους, πόσο μπροστά ήταν για την ηλικία τους, καταλήξανε να παίζουν στην Εθνική Ολλανδίας Under 21, 16 χρονών. Νομίζω ότι αυτό υπογραμμίζει και το όλο προβάδισμα που υπήρχε από βιολογικής άποψης. Γιατί ξέρεις, να το πω και λίγο άκομψα, σε κάποιες περιπτώσεις είναι και το πώς θα σε βγάλει το μουνί της μάνας σου. Δηλαδή, μπορεί εσύ να είσαι, ρε παιδί μου, αλφα-αλφα, να έχεις κάθε πρόθεση να δουλέψεις, να παλέψεις, αλλά είναι και το στοιχείο του. Ναι, στον αθλητισμό παίζει πάρα πολύ μεγάλο. Του γονιδίου, ρε παιδί μου. Ισχύει. Και τέλος πάντων, αφού ξεκινάνε την επαγγελματική τους καριέρα, ο Ράικαρτ πάει στον Άγιαξ και ο Γκούλιτ πάει στη Χάρλεμ να παίξει λίμπερο. Να παίξει λίμπερο. Ναι, κάθεται 3 χρόνια στη Χάρλεμ, από το 79 μέχρι το 82. Και μετά αρχίζει απογείωση. Ναι. Βέβαια, να πούμε ότι είχε αρχίσει και έκανε εντύπωση ήδη από εκείνα τα χρόνια στις μεγάλες ομάδες. Είναι χαρακτηριστικό ότι τον ήθελε και η Arsenal και η Ipswich Town. Έτσι. Αλλά το ποσό που ζητούσε η Harlem το θεώρησαν πολύ μεγάλο για την εποχή. 30.000 λίρες. Ναι, για ένα πιτσιρίκι, ας πούμε. Ναι. Και κατέληξε στη Feyenoord. Και βέβαια έκανε τόσο μεγάλη εντύπωση και στο εξωτερικό, γιατί ψηφίστηκε ο καλύτερος νέος του πρωταθλήματος τη χρονιά 81-82. Και έχουμε από εκεί και πέρα τώρα το 84 που κατακτά το double με τη Feyenoord, δηλαδή πρωτάθλημα Ολλανδίας και το κύπελο. Ένα φαινόμενο, το οποίο δηλαδή, όπως είπε σωστά, ήδη είχε αρχίσει να απασχολεί τους εκτός Ολλανδίας. Μετά από 3 χρόνια στη Feyenoord το ξεπροβοδίζουν μέχρι στο Παναγίες οι οπαδοί, όπου σιγά σιγά παίρνει τα μπαγκάζια του και πηγαίνει στην Eindhoven. Πώς γνωστό, οι σχέσεις των δύο ομάδων δεν είναι και καλύτερες. Ναι, εδώ να πούμε για τη Feyenoord ότι έχουμε 2 ιστοριούλες. Έπεσε θύμα ρατσισμού από τον προπονητή του. Η υπόθεση Μπλάκι. Ναι, τον αποκαλούσε Μπλάκι, το οποίο ήταν αρκετά υποτιμητικό. Ο προπονητής είχε πει βέβαια χάρη αστεϊσμού, ας πούμε, ότι το έλεγε. Εντάξει, ίσως να προσπάθησε και να το σώσει. Ναι, πάντως ότι το βίωσε. Και νομίζω και μετέπειτα στάση του στη ζωή δείχνει το ότι είχε γίνει φορέας τέτοιων συμπεριφορών. Και εδώ έχουμε και μια προσωπική, ας πούμε, αναφορά του Γκούλιτ στα χρόνια του στη Feyenoord, λέγοντας ότι το να παίζεις μαζί με τον Κρόιφ, ο οποίος μόλις έχει πάρει μεταγραφή από τον Άγιαξ στη Feyenoord, γιατί ο Άγιαξ δεν ήταν διατεθειμένος να του πληρώσει το συμβόλαιο. Μεταγραφή που αποτελεί και το κύκνο άσμα του Κρόιφ. Ναι. Ήταν ό,τι καλύτερο μπορεί να συμβεί σε έναν νέο ποδοσφαιριστή εκείνη την εποχή. Δηλαδή ήταν ένα μεγάλο σχολείο, μόνο και μόνο που ήταν συμπαίκτης σου. Του έκανε τράκα και κάνα Μάλμπορο. Σίγουρα. Και από εκεί δείχνει τις τεχνικές αρετές του, έτσι να το πούμε ποδοσφαιρικά, και ανεβαίνει πιο ψηλά στο γήπεδο, φεύγει από λίμπερο, παίζει στο 6, παίζει στο 8, γίνεται πιο επιθετικογενής και μαζί με τον Κρόιφ, όπως είπες, παίρνουν το double και ψηφίζεται ποδοσφαιριστής της χρονιάς το 84. Έτσι, είσαι στην ίδια ομάδα με τον Κρόιφ που παίρνει το πρωτάθλημα, σαν να λέμε τώρα είσαι στην ίδια ομάδα με τον Μέση, ας πούμε, και δεν βγαίνει ο Μέση ποδοσφαιριστής της χρονιάς και βγαίνεις εσύ. Και νομίζω σίγουρα προετοιμάζει τον ποδοσφαιρικό κόσμο για το τι έρχεται. Και πάμε τώρα στην Eindhoven, όπου εκεί είχε 2 δαιμονισμένες χρονιές. Μέτρησε σε σύνολο 68 συμμετοχών, 46 γκολ, 2 πρωταθλήματα. Και πάμε, Γιάννη, τώρα στο 87 στη Μίλαν. Στη Μίλαν. Να πω κάτι για την Eindhoven. Παρακαλώ. Που το έτσι ήθελα να το πω, να το συνδυάσω και με ένα προηγούμενο podcast. Για βάρα. Πόσο ωραία φανέλα έχει η Eindhoven. Ναι, αλλά μπροστά στον Έαντα. Να σου πω κάτι. Εμένα αυτή η φανέλα της εποχής, που σε φωτογραφίες και σε βίντεο που είδα τον Γκούλιτ να παίζει με αυτή τη φανέλα. Δηλαδή, ο Γκούλιτ με τα ράστα, ο ψηλός, ο μαύρος, με τη φανέλα αυτή, με τις 3 γραμμές. Ναι, όχι το contrast. Ναι. Μιλώντας για τον Γκούλιτ. Γαμάτο. Ναι. Και επίσης είναι και μια άλλη φωτογραφία που είναι φοβερή, ας πούμε, του Ρονάλντο όταν παίζει στην Eindhoven. Που είναι ο Ρονάλντο πιτσιρικάς με τα σκουλαρίκια. Ναι, όταν έρθει στην Ευρώπη. Ναι. Και λες, πόσο ωραία. Έτσι συνδέουμε την Eindhoven με μεγάλους παίχτες και με τη φανέλα της. Σαφώς, ισχύει. Αν και να σου πω την αλήθεια, τον Γκούλ τον προτιμώ με την μπλούζα της Μίλαν και το φαινόμενο με την μπλούζα της Ίντερ. Εμένα αυτή η φωτογραφία του Ρονάλντο που είναι πιτσιρικάς με τα σκουλαρικά και τη φανέλα της Eindhoven, νομίζω ότι
αν τον στόλιζα κάπου, θα τον στόλιζα με αυτή τη φωτογραφία. Α, σοβαρά. Ναι. Πόσο προϊστορία είναι αυτά, ρε μαλάκα. Γεράσαμε. Γεράσαμε, Τζον. Τέλος πάντων, ναι, πάμε στη Μίλαν. Που εντάξει, εκεί πέρα ήταν το. Εκεί μεγαλούργησε ποδοσφαιρικά, ας πούμε. Αλλά και τι καλοκαίρι, έτσι. Δηλαδή το να σηκώσει τώρα τριπλέτα τα καμάρια της Ολλανδίας, δηλαδή του δύο αγιαξοθραφείς, ας πούμε, Ράικαρτ Φαμπάστεν, και να πάρει και τον Γκούλιτ. Νομίζω εκεί ο πρόεδρας έβαλε να πούμε κάτω τα κουκιά και σου λέει να κατακτήσουμε τον κόσμο. Ο Μπερλουσκόνη, ο οποίος είχε αγοράσει τη Μιλάν την προηγούμενη χρονιά, το 86, και διαλέγει για προπονητή τον Αρίγκο Σάκη από την Πάρμα, ο οποίος δεν έχει προπονήσει ποτέ ομάδα στη μεγάλη κατηγορία. Έτσι. Είναι σημαντικό για το πώς. Δηλαδή είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος είσαι διατεθειμένος να επενδύσεις εκατομμύρια ή και δισεκατομμύρια, δεν ξέρω πόσους ήταν. Είναι και λιρέτες τώρα, δεν έχω και το συνάλλαγμα υπόψη. Ναι. Και ξεκινάς να πάρεις έναν προπονητή ο οποίος είναι στοίχημα τελείως από τη β' κατηγορία και να του πάρεις παίχτες ό,τι καλύτερο κυκλοφορεί. Και ό,τι ζητάνε όλοι. Αυτό έτσι. δείχνει την τρέλα που έχει μέσα του Μπερλουσκόνη, ας πούμε. Ναι. Μιλάμε για τρέλα. Στο διάολο. Ναι, μακριά από εμάς. Εντάξει, πέθανε ο άνθρωπος τώρα. Είχε τρέλα όμως. Δηλαδή ο τύπος δεν ήταν στα καλά του. Μάλακα, ξέπλαινε τόσο χρήμα. Τέλος πάντων, άσε, μην πάμε τώρα στο Ζοριάρι. Αλλά να πούμε ότι ο Γκούλιτ είναι ρεκόρ μεταγραφής για την εποχή εκείνη. Βέβαια. Έτσι, ο πιο ακριβοπληρωμένος ποδοσφαιριστής μέχρι εκείνη την εποχή. Και βέβαια δεν έχει προλάβει να κλείσει 2-3 μήνες στη Μίλαν και παίρνει τη χρυσή μπάλα. Έτσι, που η χρυσή μπάλα δίνεται και καλά σε ημερολογιακό έτος, δεν δίνεται σε ποδοσφαιρική σεζόν, το οποίο θεωρώ ότι είναι τραγικό. Έτσι. Οπότε, για την επίδεσή του στην προηγούμενη σεζόν στην Eindhoven και για τους 2-3 μήνες στη Μίλαν, παίρνει τη χρυσή μπάλα. Που θα πούμε αργότερα και τη χρυσή αυτή μπάλα πώς τη χρησιμοποίησε για να δώσει και ένα παγκόσμιο μήνυμα απέναντι στο ρατσισμό. Ναι, αυτό θα το αφήσουμε για το τέλος. Αλλά το θέμα τώρα είναι, Γιάννη, ότι αυτή η πρώτη του περίοδο στη Μίλαν, δηλαδή από το 87 μέχρι το 93, θα αποτελεί νομίζω για πάντοτε ένα σημείο αναφοράς για όλους τους ποδοσφαιρόφιλους. Κατά τη διάρκεια εκείνη ο Γκούλιτ σκόραρε 56 γκολ, είχε 171 συμμετοχές και ξεκίνησαν και οι τραυματισμοί, βέβαια. Ναι, να πούμε ότι πήραν το πρωτάθλημα το 88, έτσι, μετά από 9 χρόνια η Μίλαν. Δηλαδή ήταν 9 χρόνια χωρίς τίτλο και ήταν μεγάλο κατόρθωμα την πρώτη σου χρονιά που έχεις κάνει όλες αυτές τις μεταγραφές, καινούργιοι παίχτες κτλ. Να πάρεις το πρωτάθλημα. Έτσι. Και βέβαια μετά απογειωθήκανε Champions League. Το μεγάλο back to back. Back to back, βεβαίως. Champions League. Όπου έχουμε δηλαδή 88-89 που ισοπεδώνε τη Στεάουα με 4-0, 2 γκολάρες του Γκούλιτ. Και έχουμε μετά. Και 2 του Φαμπάστεν. Να το αναφέρουμε. Ναι, 2-2 τα βάλα τα γκολ. Και 89-90 μετά στο τελικό με την Μπενφίκα, όπου 1-0 και τον γκολ το βάζει το κολλητάρι, ο Ράικαρτ. Ναι. Παίρνουν πρωτάθλημα το 92 και το 93. Έτσι. Και από εκεί και μετά ξεκινάνε οι τραυματισμοί. Το γόνατο, το γαμημένο. Ο χειρότερος τραυματισμός στο ποδόσφαιρο. Ξεκινάνε οι τραυματισμοί. Μία παίζει, μία δεν παίζει. Χοντρά από το 89 άρχιζε αυτό. Ναι. Είχε μεγάλο τραυματισμό και πριν τον τελικό του Champions League. Μάλιστα. Έτσι. Και μία παίζει, μία δεν παίζει. Και καταλήγουν να χάσουν ένα Champions League το 93 από τη Μαρσέη. Καλά, αυτό έχει τρομερή ιστορία από πίσω. Ναι, νομίζω ήταν στα προημιτελικά. Ναι. Ο τύπος, ο πρόεδρος Μαρσέη, αν ο Μπερλουσκόνη. Ναι. Ήταν μια φορά λαμόγιο ο τύπος. Θέλω να του φάνηκε το αστέρι στους Μαρσεγγέζους. Ναι, μα εντάξει, ήταν τραγικό αυτό που είχε γίνει τότε. Τέλος πάντων. Ναι, εκεί πέρα λοιπόν ξεκινάνε οι τραυματισμοί. Η Μίλαν πια. 5 επεμβάσεις στο γόνατο. Έτσι. Ναι, έχει κάνει 5 επεμβάσεις στο γόνατο. Η Μίλαν πια δεν θεωρεί ότι μπορεί να στηριχτεί πάνω στο Γκούλιτ. Είναι 89-90, δηλαδή κάνα 2 συμμετοχές. Ναι. Ήταν πρακτικά εκτός γηπέδων, έτσι. Ναι. Και τον δίνει στη Σαμπντόρια, με την οποία καταφέρνει και παίρνει ένα κύπελλο το 94. Εκεί μιλάνε προσωπικότητες, ρε φίλε. Ναι. Σε αυτά μιλάνε προσωπικότητες. Δηλαδή το πόδι σου να γίνει ζελές
από τις επεμβάσεις, να παίρνει Σαμπτόρια από το χέρι και να την πηγαίνεις στο τελικό, να πούμε, και να κατακτάς εν τέλει και το κύπελλο Ιταλίας. Ναι. Και να πούμε ότι δεν τον κράτησε η Μίλαν, όχι γιατί ακριβώς δεν ήθελε, γιατί είχε θέμα με τους ξένους. Έπιανε θέση ξένου. Οπότε, εφόσον ήταν εκτός δράσης ή τέλος πάντων δεν ήταν σε καλή αγωνιστική κατάσταση, έπρεπε να τον δώσει για να απελευθερώσει μια θέση ξένου για να πάρει ένα έτοιμο πόλεμο. Και γιατί δεν τον κάνανε μπουμπλί? Δεν ξέρω, εσύ θα μας πεις που. Βλέπεις, είναι πίσω οι άνθρωποι τώρα, σου λέω. Λοιπόν. Αλλά έχει μια γρήγορη επιστροφή στη Μιλάν. Ναι, η οποία δεν έφερε κάτι σημαντικό, έτσι. Μέχρι το τέλος του 95 κάτσε εκεί. Ναι, δεν έφερε κάποια μεγάλη επιτυχία. Τα τελευταία ένσημα. Τελευταία ένσημα, φίλε, εγώ τα γουστάρω πάρα πολύ τα τελευταία του ένσημα. Σου θυμίζουν τα τελευταία ένσημα του Γκούλιτ ότι το ποδόσφαιρο, ακόμα και το 96-97, πεζόταν με λογική του 60. Έτσι. Και γελάω γιατί περιμένω από σένα να ξέρεις να το καταθέσεις. Για του λόγου του αληθές, πάει στη Τσέλσι, έτσι, το 95, έκατσε μέχρι το 98. Μάλιστα. Και αν δεν κάνω πολύ μεγάλο λάθος, τη σεζόν 96-97 αποχωρεί ο προπονητής και πιάνει πόστο παίχτη προπονητή. Διπλοθεσίτης. Αυτό είναι τρομερό, γιατί μέχρι το 98 βέβαια. Ναι, και να πούμε ότι παίρνει ένα κύπελλο Αγγλίας, έτσι, το οποίο είναι μια τρομερή επιτυχία για τις αγγλικές ομάδες. Το κύπελλο Αγγλίας είναι ένα εξαιρετικά ανταγωνιστικό. Ναι, και είναι πολύ σημαντικός θεσμός για τους Άγγλους. Δηλαδή είναι εξίσου σημαντικό να πάρεις το κύπελλο Αγγλίας όσο να πάρεις το πρωτάθλημα. Ωραία. Ηθικά. Και γίνεται ο πρώτος προπονητής εκτός Βρετανίας, ο οποίος κατακτά μεγάλο τίτλο στο νησί. Ως παίχτης προπονητής. Και γιατί το λέω αυτό τώρα? Γιατί πόσο γαμάτο είναι, ρε φίλε, να είσαι παίχτης προπονητής? Δηλαδή πόσο παλιακό είναι, πόσο μιας άλλης εποχής, πόσο ερασιτεχνικό είναι να είσαι παίχτης προπονητής. Και το λέω γιατί παλιά, ας πούμε, στην ομάδα που ήμουνα εγώ, ως πιτσιρικάς, είχαμε ακόμα χώμα κάτω, νομίζω το 2002, το 2003 δεν είχε φτιαχτεί ακόμα το γήπεδο, ήταν κοκκινό χώμα. Και είχαμε παίχτη προπονητή. Και ήταν γαμάτο. Γιατί ο τύπος, ξέρω εγώ, έβριζε, καντήλιαζε όλο το παιχνίδι και όταν δεν μπορούσε πια άλλο, έβγαζε το φούτερ. Πάρτα. Και έλεγε μπαίνω, αλλαγή. Και έπαιρνε να παίξει. Αυτή θέμε. Τέτοια μπάλα θέμε. Ρετσινάτη, ρε παιδί μου. Ναι, ρε φίλε, πόσο. Ρετσίνα, Γουίνσον κατοστάρι, Γκούλιτ μέσα, κύπελο, τρεχάτε. Πόσο ερασιτεχνικό είναι να είσαι παίχτης προπονητής. Κι όμως έγινε παίχτης προπονητής στη Τζέλσι. Δεν έγινε παίχτης προπονητής στην Άνοιξη. Έτσι. Παίχτης προπονητής στη Τζέλσι και πήρε κύπελλο Αγγλίας. Δηλαδή, εντάξει, τι να πούμε για αυτόν τον τύπο, έτσι. Τι να πούμε πραγματικά. Άμα τραβάει το σκαρί σου, Γιάννα, ρε, εκεί είσαι ποδοσφαιράνθρωπος, δεν πάει να έχεις τραυματισμούς, δεν πάει να σε παίζει ζωή πλάτη. Γιατί εντάξει, ξέρεις, αποτελεί και ένα ερώτημα σχεδόν φιλοσοφικό. Το πού θα έφτανε ο Γκούλιτ αν δεν είχε όλους αυτούς τους τραυματισμούς. Να πούμε τώρα ότι στα προπονητικά μετά την Chelsea ακολουθεί η Νιούκαστλ, που εκεί, ας πούμε, πάλι τα πράγματα φαινόντουσαν υποσχόμενα. Την οδήγησε δηλαδή μέχρι και το τελικό του FA, που εκεί έχασε από την Arsenal 2-0. Ξέρεις γιατί έφυγε από την Νιούκαστλ? Για δώσε παρασκήνιο. Τον έφαγαν οι παίχτες. Α, σοβαρά. Ναι. Τι έκανε ο καθένα? Τσακώθηκε με τους παίχτες. Τώρα δεν έχω ακριβώς ιστορία, αλλά αυτά που διάβασα αυτά λέγανε. Ότι τσακώθηκε με τους παίχτες. Άρα ερασιτεχνικό δηλαδή με τα όλα του. Ναι, καταλαβαίνω. Και ποιος πρωτοστάτησε για να τον φάνε? Τζιανφράνκο Ζολά. Όχι. Απλά το είπα. Ο αγαπημένος. Ο Χάσελμπάιν. Ο Σίρερ, ρε. Συγγνώμη. Ρε, εγώ είχα μείνει στην Τζέλσι. Όχι. Έφυγε από την Νιουκάστλ και τον φάγανε οι παίχτες. Ο Άλαν, Και τον έφαγε ο Σίρερ. Ναι. Του το συγχωρώ. Εντάξει, το δέχομαι. Του το συγχωρώ του Άλαν. Και μετά πολλά λοιπόν, Νιούκαστλ, μετά Los Angeles Galaxy, που εκεί τέλος πάντων εντάξει είσαι εκτός ποδοσφαιρικού χάρτη ούτως ή άλλως, ακόμη και τη σήμερα είσαι άμπας. Και μετά έπιασε κάτι εκεί στην Τσετσενία, να πούμε, το 11, με ευγενείς προθέσεις, γιατί έλεγε ότι η πρόθεσή μου είναι στον πόλεμο, ξέρω, να δείξω το ποδόσφαιρο σε μια διαλυμένη περιοχή μπορεί να κάνει πράγματα και τα συνάφη. Εντάξει, θα καταλάβετε μετά όμως γιατί το έκανε αυτό. Δηλαδή ξύπνησε μια μέρα, ας πούμε, είχε αποκλείσει. Ναι, είναι ο συμβολισμός, ρε παιδί μου, και το ιδεολογικό. Και λέει η Galaxy έχει κάνει προπονητής για αρκετά χρόνια. Ναι. Έτσι. Να πούμε ότι, εντάξει, το έχουμε ξαναπεί ότι
δεν πολύ αναφέρουμε έτσι εθνικές ομάδες. Εδώ του Νικόλα δεν είναι το φόρτε του. Είμαστε διεθνιστές. Ναι, δεν είναι το φόρτε του οι εθνικές ομάδες. Αλλά εντάξει, δεν μπορούμε να μην αναφέρουμε ότι είχε και μεγάλη πορεία και μεγάλη ιστορία με την εθνική ομάδα της Ολλανδίας. Ναι, στους Οράνι ήταν κάπτεν. Έτσι. Στη Σούμα τώρα εκεί είχε 66 συμμετοχές, 17 γκολ και πάνω απ' όλα το ευρωπαϊκό. Το ευρωπαϊκό, ναι. Πόσο σημαντικό τώρα είναι αυτό το ευρωπαϊκό για την Ολλανδία. Μία ομάδα η οποία πρωταγωνιστεί τη δεκαετία του 70 με τον Κρόιφ σε Μουντιάλ και σε Euro και με όλες αυτές τις ιστορίες για το Μουντιάλ του 78, το Μουντιάλ του 74 κτλ. Και δεν έχει καταφέρει να προκριθεί ούτε στο Μουντιάλ του 82 στην Ισπανία, ούτε στο Euro του 84, ούτε στο Μουντιάλ του 86 στο Μεξικό. Γενικά αποτελεί ένα παράδοξο η εθνική Ολλανδία. Εντάξει, ναι, είχε κάνει μια κοιλιά. Δεν είναι τόσο πρωτοφανές αυτό. Δες και την Ιταλία τώρα, δεν κατάφερε να πάει Μουντιάλ. Έτσι. Δηλαδή, μπορεί να συμβεί. Βάση παραγωγής παιχτών, ας πούμε. Ναι, εντάξει, απλά μπορεί να συμβεί. Μια μεγάλη χώρα, ας πούμε, και οι Άγγλοι δεν έχουν καταφέρει να πάνε σε μεγάλη διοργάνωση. Μπορεί να συμβεί. Ωραία. Και τέλος πάντων, μετά από όλες αυτές τις αποτυχίες, αν μπορούμε να τις πούμε αποτυχίες, γιατί δεν θεωρώ ότι υπάρχει αποτυχία στον αθλητισμό, τέλος πάντων, πάνε στο Euro του 88 και καθαρίζουν. Και το ακούγεται τόσο εύκολο, αλλά δεν είναι. Γιατί σκέψου πόσο βάρος έχουν στις πλάτες τους, με αρχηγό τον Γκούλιτ έτσι και μπροστάρι και τα λοιπά, πόσο βάρος έχουν στις πλάτες τους, όταν δεν έχουν καταφέρει τα προηγούμενα 4-6 χρόνια να πάνε σε μεγάλη διοργάνωση. Είναι βέβαια το back-to-back των αποτυχιών, ρε παιδί μου, συνδυαστικά με τις όλες βλέψεις. Έτσι, γιατί δεν είναι ότι βλέπεις να αποτυγχάνει μια ομάδα, ας πούμε, μεσαίου διαμετρήματος. Μιλάμε τώρα για μια βαριά βιομηχανία παραγωγής παιχταράδων, οι οποίοι και όριζαν την ποδοσφαιρική Ευρώπη και αυτόν τον ποδοσφαιρικό κόσμο την εποχή εκείνη. Συνοψίζοντας λοιπόν, να πούμε ότι σε επίπεδο συλλόγων ο Γκούλιτ σκόραρε 175 γκολ σε 465 εμφανίσεις. Και σε ό,τι έχει να κάνει τώρα με τα τρόπαια, με τη Φέγενορντ έχουμε το πρωτάθλημα 83-84, τον double που προαναφέραμε πάλι με το κύπελλο Ολλανδίας που κατεκτήθη την ίδια χρονιά. Έχουμε στην Αιτχόφεν 2 πρωταθλήματα, όσο και τα χρόνια δηλαδή για ένα ρε που έκατσε εκεί 85-86, 86-87. Στη Μίλαν έχουμε 3 πρωταθλήματα, 87-88, το 91-92 και 92-93 που γεννήθηκα. Super Cup Ιταλίας 92-94. Γενικά με τη Μίλαν είχαν τραβήξει το χώρο καλά. Ευρωπαϊκό κύπελλο πρωταθλητριών 88-89, 89-90 κάναμε εκτενή αναφορά. Το UEFA έχουμε το 1990 και το διπυρωτικό κύπελλο το 90. Με τη Σαμπτόρια το Παντελονάτο εκείνο κύπελλο και με την Ολλανδία βέβαια τη σπουδαιότερη διάκρισή του το 1988. Μήπως παρουσιάζεις δελτίο ειδήσεων. Μην γνωστοποιείς όλες τις ιδιότητες. Θα μου κάνει κακό. Μιλάμε τώρα η γλώσσα ροδάνει. Τι έχεις κάνει, τι έκανες τώρα εδώ πέρα. Τι να κάνω Γιάννη, τι να κάνω. Έτσι βγαίνει το ψωμί μάδε. Αλλά περισσότερα δεν λέω. Λοιπόν, γιατί θα με κυνηγάνε. Πάμε και στα σημαντικά. Όχι ότι τα ποδοσφαιρικά δεν είναι σημαντικά. Τα σημαντικότερα όμως Γιάννη. Τα σημαντικότερα είναι τα άλλα. Ρίχτω. Ο Γκούλιτ ήταν ένας συνεπής εχθρός του ρατσισμού. Είχε αυτό να κάνει με το γεγονός ότι μπορεί να τον είχε δεχθεί ως παιδί, με αυτά που λέγαμε νωρίτερα. Είχε να κάνει με μια τοποθέτηση ιδεολογική. Το θέμα είναι ότι ο Γκαλεάνο γράφει όμορφα, ο Ουρουγουανός εκείνος συγγραφέας, με το βιβλίο του οποίου θα του συστήσουμε για να στο άμεσο μέλλον. Εννοείται. Το εκπληκτικό εκείνο βιβλίο που σε κάθε ποδοσφαιρόφιλο δηλαδή το συστήνουμε ανεπιφύλακτα, το ποδόσφαιρο σε σκιά και στο φως. Γράφει λοιπόν ο συγγραφέας με την κιθάρα στο χέρι, παράλληλα με τους αγώνες, τραγούδισε σε αρκετές συναυλίες εναντίον του Απαρχάιντ στη Νότια Αφρική και το 1988 όταν αναδείχθηκε κορυφαίος παίχτης της Ευρώπης αφιέρωσε τη χρυσή μπάλα του στον Νέλσον Μαντέλα που βρισκόταν πολλά χρόνια φυλακισμένος επειδή είχε διαπράξει για ένα ρετό έγκλημα να πιστεύει ότι οι μαύροι είναι και αυτοί άνθρωποι. Τρομερός ο Γκαλεάνο. Τρομερός ο Γκαλεάνο και ακόμη πιο μάγκας ο Γκούλιτ. Να κερδίζεις χρυσή μπάλα και στο φυλακισμένο Μαντέλα να τη δίνεις. Να την αφιερώνεις στο Μαντέλα χωρίς να τον ξέρεις, χωρίς να τον γνωρίζεις. Έτσι. Προσωπικά. Δηλαδή ήταν μια κίνηση ακτιβισμού. Ήταν ακτιβιστής. Βέβαια. Ο Γκούλιτ. Έτσι.
Τη δίνει λοιπόν στο Μαντέλα, χωρίς να τον γνωρίζει. Χαρακτηριστικά αναφέρει σε μια συνέντευξή του ότι όταν έκανα τη δήλωση ότι αφιερώνω τη χρυσή μπάλα στον Νέλσον Μαντέλα, σχεδόν κανένας δεν ήξερε στην Ιταλία ποιος είναι αυτός. Εντυπωσιακό. Έτσι. Οπότε, στην ουσία, κάνει γνωστό το Μαντέλα στο ευρύ κοινό της Ιταλίας. Έτσι. Αναδεικνύει ένα πρόβλημα που οι Ευρωπαίοι εκείνη την εποχή ως επιτοπλίστων μπορεί και να αγνοούσαν. Το apartheid, ας πούμε. Το διαχωρισμό λευκών και μαύρων. Και δεν μπορούν να ζουν στην ίδια κοινωνία. Ναι, από τα λεωφορεία μέχρι τους τεράστιους, ας πούμε, τείχους που χωρίζανε τις πρωτεύουσες. Λοιπόν, και αυτό δείχνει πόσο μεγάλος σαν άνθρωπος είναι. Και τι αντανακλαστικά έχει. Δεν φοβάται. Στη μεγαλύτερη στιγμή της καριέρας του, δεν φοβάται να βγει και να κάνει μια δήλωση που ίσως να ήταν ικανή να του στερήσει και το βραβείο του. Βέβαια, και ειδικά Γιάννη, αν γινόταν και τη σήμερα, δεν ξέρουμε και τι προεκτάσεις μπορεί να έχει. Δηλαδή, βλέπουμε το πόσο προσπαθεί, ας πούμε, ρε παιδί μου, η ποδοσφαιρική αρχή να αποειδεολογικοποιήσει το ποδόσφαιρο σε κάθε πτυχή του. Ναι, συμφωνώ. Άρα τη σήμερα, αν γινόταν αυτό, στην καλύτερα να το χαρακτηρίζαν εξτρεμιστή. Αυτό ήταν και ο μεγάλος φόβος του Μαντέλα όταν έμαθε μέσα στη φυλακή ότι ένας Γκούλιτ, ο καλύτερος ποδοσφαιριστής στον κόσμο, του αφιέρωσε τη χρυσή μπάλα. Βέβαια, έτσι μια ιστορία λέει ότι όταν έγινε γνωστό στη φυλακή έγινε ένας παντσουλισμός, ακούστηκε μια μεγάλη αρχή, ξέρω εγώ, από τη φυλακή μέσα. Και ο μεγάλος φόβος του Μαντέλα ήταν ότι η δήλωσή του αυτή είναι ικανή να του αφαιρέσουν το βραβείο. Πράγμα το οποίο δεν έγινε. Ευτυχώς, γιατί θα ξεφτιλιζόντουσαν, ας πούμε, μέχρι το τέλος του κόσμου. Αλλά σίγουρος είμαι ότι αν το σκαλίσουμε περισσότερο, δεν θα είναι λίγες οι περιπτώσεις που θα υπήρχε κριτική προς αυτόν, και ίσως και από έναν άνθρωπο που για χρόνια είχε δίπλα του, τον Φαμπάστεν, για τον οποίο κάποια στιγμή πρέπει να μιλήσουμε θαραλέα. Δεν ήταν λίγες οι αναφορές που τον συνέδεαν με ρατσιστικές διαθέσεις και ακροδεξιές θεωρήσεις. Ειδικά η προπονητική του θητεία στην Ολλανδία. Που τώρα θα το πω, χωρίς να είμαι πολύ σίγουρος, έκοψε το Ζέντορφ. Ναι, αυτά πρέπει να ελέγξουμε κάποια στιγμή αν αποτελούν απλά ποδοσφαιρικές φήμες ή όντως είναι γεγονότα. Ναι, και τέλος πάντων, για να κλείσουμε το θέμα, έτσι, της ακτιβιστικής δράσης του Γκούλιτ και το πόσο μεγάλος άνθρωπος είναι, γιατί το έχουμε ξαναπεί πολλές φορές και θα το ξαναλέμε, ότι για μας σημασία δεν έχει μόνο να είσαι μεγάλος ποδοσφαιριστής, αλλά να είσαι και μεγάλος άνθρωπος. Εντάξει. Μιλάς και εξ ονόματός μου και το ξέρεις. Ο Γκούλιτ είχε και μια τρέλα με τη μουσική. Ρέγγε, ράστα φάση. Τι πάρα ρε μαλάκα, τι πάρα να πούμε. Να τον παίρνεις να πίνετε τσιγάρα στην Ικαρία και η ζωή να είναι άνετη. Είχε και μπάντα δικιά του, η οποία λεγόταν Revelation Time, και αφού αφιέρωσε τη χρυσή μπάλα στο Μαντέλα, γράψανε και δημοσιεύσανε ένα τραγούδι που έχει να κάνει με το ρατσισμό και με όλη την ιστορία και όλο αυτό που γινόταν με το Apartheid στη Νότια Αμερική, το οποίο λέγεται και South Africa. Έτσι. Υπάρχει στο YouTube, όποιος θέλει να το ακούσει, να δει τον Γκούλιτ να κάνει δεύτερες φωνές με τα ράστα και με την κιθαρούλα του. Έτσι, ωραία. Revelation Time, λοιπόν, το συγκρότημα South Africa, το τραγούδι. Και γενικά και ο ίδιος έχει αναφέρει ότι το ρέγγε ήταν αυτό που τον έσπρωξε στο να έχει ακτιβιστικές δράσεις. Ήταν μια μουσική της εποχής η οποία, έτσι, προωθούσε τέτοια ζητήματα. Και η φυσιογνωμία του Μάρλι, νομίζω, ρε παιδί μου, ότι ειδικά αυτό, ναι. Δηλαδή να έχει στο μυαλό στον Μπομπ Μάρλι να παίζει μπάλα. Καλά, αυτό είναι τρομερό. Ναι. Από τις πιο ωραίες. Δεν μπορεί να μην συνδέεται και δεν μπορούμε να μην πούμε ότι ήταν ο Μάρλι του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου. Και επίσης έχει αναφέρει χαρακτηριστικά ο Γκούλιτ σε συνέντευξή του ότι υπήρχε η Ολλανδική κοινωνία είχε ενοχές για την παλιά της απικιοκρατική πολιτική. Για να ήταν σκλαβοπάζαρα πάνω. Ναι. Ακόμα και τη σήμερα, αν πας και συγγνώμη που σε διακόπτω και κάνεις μια βόλτα στις μεγάλες πόλεις της Ολλανδίας, θα δεις οικόσιμα έξω από μεγάλα ακριβά σπίτια, τα οποία θα έχουν νέγρους, να το πω έτσι χυδαία,
Με τον τρόπο που τότε παρουσιάζονταν, με πρισμένα χείλια, ας πούμε, ρε παιδί μου, και ημίγυμνοι. Που αυτό πάει να πει ότι η εν λόγω οικία ανήκε σε κάποιον ο οποίος ήταν έμπορος ανθρώπων. Ναι. Και αυτό ότι είχε αρχίσει η Ολλανδική κοινωνία να έχει ενοχές για το παρελθόν της χώρας τους, έτσι, και το πόσο απάνθρωπα χειριζόντουσαν τους άλλους ανθρώπους που δεν ήταν Ολλανδοί. Ήταν από το Σουρινάμ, ας πούμε. Ή την Νότια Αφρική, είναι μεγάλη συζήτηση. Και υπήρχε ένα ρεύμα στην νεολαία της εποχής γενικό ως προς τον αντιρατσισμό. Το οποίο έτσι καθόρισε και τον Γκούλιτ. Έτσι φαίνεται, αδερφοί μου. Άρα λοιπόν μεγάλη παρακαταθήκη. Βέβαια. Και σε αυτή την περίπτωση. Βέβαια. Γκούλιτ, βλέπεις γύρω σου στο παγκόσμιο ποδόσφαιρο σήμερα? Δυστυχώς όχι. Δεν θέλω όμως να κλαψουρίσω. Θέλω να πιστεύω ότι υπάρχουν Γκούλιτ και δεν τους ξέρουμε. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν Γκούλιτ με τα LGBTQ δικαιώματα. Τι εννοείς με αυτό? Ότι οι ποδοσφαιριστές, ρε παιδί μου, οι οποίοι γνωστοποιούν τη σεξουαλικότητά τους, οι οποίοι τάσσονται στο πλευρό, ας πούμε, ρε παιδί μου, των ατόμων με LGBT, των ατόμων που υπάγονται στην κοινότητα των LGBTQ. Ναι, ξέρεις ποια είναι η διαφορά? Γίνεται με ένα πλαστικοποιημένο τρόπο, δηλαδή που κάποιες φορές δεν προωθεί την ουσία του πράγματος. Αλλά νομίζω ότι αυτό ίσως είναι ένα κίνημα το οποίο μπορούμε να δούμε εντός του ποδοσφαίρου να εκδηλώνεται. Με τον καπιταλιστικό χυδαίο τρόπο, ας πούμε, των εταιριών, αλλά με μία βάση η οποία έχει μια κοινωνική προέκταση. Κοίταξε να δεις. Για το ρατσισμό έχουν βγει μπροστά. Και στη σημερινή εποχή, ή όχι τόσο σημερινή εποχή, αλλά και στη σημερινή. Δεν Άλβες, θυμάσαι. Και ο Ανερή είχε κάνει μια μεγάλη καμπάνια που είχε δεχθεί ρατσιστική επίθεση. Και γενικά όπου συμβαίνει ένα ρατσιστικό χυδαίο επεισόδιο, οι περισσότεροι πλέον το καταδικάζουν. Στο υψηλότερο επίπεδο. Ναι, στο υψηλότερο επίπεδο. Απλά, για μένα στο μυαλό μου είναι διαφορετικό. Βασικά είναι πολύ καλό που επικρατεί αυτή η λογική πλέον και ο ρατσισμός είναι καταδικαστέος από τη μεγάλη πλειοψηφία. Αλλά δεν φτάνει αυτό. Καλά, δηλαδή, σίγουρα. Είναι διαφορετικό να βγαίνω να καταδικάζω ένα ρατσιστικό επεισόδιο, το οποίο είναι πολύ καλό. Δεν το λέω για κακό. Αλλά είναι πολύ καλύτερο όταν παίρνω τη χρυσή μπάλα να μιλάω για ένα θέμα το οποίο τυραννάει την ανθρωπότητα. Και αυτό δεν υπάρχει. Εμένα με κάλυψες. Καταλαβες. Γι' αυτό μιλάμε για τον Γκούλιτ, γιατί ξεχώρισα από τους άλλους για αυτό το λόγο. Ότι εκεί που έπρεπε μίλησε. Οι άλλοι όλοι μιλάνε όταν συμβαίνει κάτι. Ή μιλάνε λίγο για κάτι. Ο Γκούλιτ μίλησε φωναχτά, βροντερά. Ρίσκαρε την κορώνα. Στο καλύτερο, στο απόγειο της καριέρας του. Έτσι. Αυτό νομίζω ότι δεν υπάρχει. Και αυτός είναι ο λόγος, Γιάννη, που υπάγεται στους μεγάλους. Ναι. Φίλες και φίλοι, ήταν τα ορφανά του Λουτσέρο. Ήταν άλλη μια βραδιά νοσταλγίας, αλλά και ιδεολογικής, τολμώ να πω, Γιάννη, συζήτησης. Από τον Γιάνναρο και από τον Νικόλα. Καλό βράδυ. Γεια χαρά.